Λοιπόν, ρυθμίσεις router για σύνδεση κινητού τηλεφώνου μέσω Viva χωρίς middleware με API MCR. Τοπικό δίκτυο. Στο DHCP server κλειδώνουμε την IP του κινητού με βάση τη MAC address, ώστε το κινητό να παίρνει πάντα την ίδια IP, και από εκεί και μετά κάνουμε το setup της ταμιακής όπως φαίνεται εδώ. Πληρωμές. Ο δεύτερος τρόπος, το αφήνουμε κάρτα, περιγραφή βάζουμε όποια περιγραφή θέλουμε, ενεργοποιούμε την πληρωμή, στην τομογραφία βάζουμε κάτι που να μας εξυπηρετεί, και γυρνάμε στην ρύθμιση του EFT POS. EFT POS λοιπόν το ενεργοποιούμε χωρίς middleware. IP, βάζουμε την IP που έχουμε ορίσει στο router για το κινητό τηλέφωνο, πόρτα 7900, περιγραφή, μια περιγραφή για να μας εξυπηρετεί σε περίπτωση που έχουμε 2 ή 3 τερματικά, το time out στα 60 δευτερόλεπτα με 90, ανάλογα πόσο γρήγορο είναι το δίκτυό μας. Στο protocol αφήνουμε το var 1 και στην αντιστοίχηση πληρωμών κάνουμε την αντιστοίχηση πληρωμών που θέλουμε να γίνει. Κάνουμε και έναν έλεγχο επικοινωνίας. Σε περίπτωση που βγάλει το ανεπιτυχή, είναι γιατί το κινητό έχει πέσει για ύπνο. Ξαναενεργοποιώντας το κινητό, έχουμε επιτυχή επικοινωνία. Το κινητό πρέπει να είναι ενεργοποιημένο όταν γίνεται ο έλεγχος επικοινωνίας. Πάμε να κόψουμε μια ωραία απόδειξη τώρα. Πωλήσεις. Επιλέγουμε κάρτα. Όπως βλέπουμε θα πάει η πληρωμή στο κινητό. Επιλογή του λογαριασμού αν η κάρτα είναι dual. Και μετά την επιτυχή συναλλαγή η ταμιακή μας τυπώνει απόδειξη και την απόδειξη για το ποσάκι.